Στην επόμενη σελίδα του μουσικού μας περιοδικού υπάρχει το ρεπορτάζ του στούντιο. Απόψε ο Λουκιανός Κυλαϊδόνης μιλάει για τις καινούριες του δραστηριότητες στην ελληνική δισκογραφία. Λοιπόν, Λουκιανέ, γιατί φύφτεις και ξεροψώνει? Κοίταξε, αυτή η καινούρια δουλειά που στην ουσία καινούρια όσο αφορά εμένα δηλαδή, το υλικό είναι ένα υλικό ελαφρών τραγουδιών της δεκαετίας του 50, τα οποία πάντα αγαπούσα και πάντα χρησιμοποιούσα στις δουλειές μου. Τόσο στις μουσικές, δηλαδή στις δισκογραφικές, στις δικές μου, σαφώς υπάρχουν επηρεασμοί από αυτή την εποχή, όσο και στη δουλειά μου για το θέατρο. Δηλαδή με τη συνεργασία με το Ελεύθερο Θέατρο και Ελεύθερη Σκηνή, πάρα πολλά από αυτά τα τραγούδια έχουμε κατά καιρούς χρησιμοποιήσει στις παραστάσεις. Αποφάσισα να κάνω αυτό το δίσκο, γιατί αυτά τα τραγούδια έτσι κι αλλιώς τα αγαπώ, μεγάλωσα με αυτά τα τραγούδια και κάποτε ήθελα να τα τραγουδήσω, αν θες, με το χρώμα και τον ήχο, ας πούμε, της εποχής που γράφτηκαν τα τραγούδια. Τα περισσότερα από αυτά είναι, αν θες, ξένες μελωδίες, λατινοαμερικάνικες, γαλλικές κλπ. Που όμως στην εποχή τους είχαν αποκτήσει ελληνικούς στίχους, κυρίως του Μενεστρέλ, και εξελίχθηκαν σε λαϊκά τραγούδια, στην ουσία. Άλλα από αυτά είναι του Μουζάκη, του Πολυμέρη κτλ. Αυτή είναι η μία πλευρά, ας πούμε, της παρουσίας μου στον χώρο του δίσκου. Απ' την άλλη μεριά, για πρώτη φορά εμφανίζομαι σαν παραγωγός ενός δίσκου. Συμμετέχω και σαν ερμηνευτής μέσα σε αυτό το δίσκο. Είναι ένας δίσκος με τίτλο «Ταξίδι από το παράθυρο», του φίλου μου και συνεργάτη του Βασίλη Τουγκίνου. Μια πολύ έτσι ενδιαφέρουσα δουλειά, κατά τη γνώμη μου. Λίγο χαμηλόφωνη, αλλά μια δουλειά που από αυτές που κάποτε πρέπει να υπάρχουν σε αυτό το χώρο. Να σταθούμε όμως λίγο στην νέα σου δουλειά, το «Φύφτης και Ξεροψωμί». Τελικά τι είναι αυτός ο δίσκος, μια τάση επιστροφής και νοσταλγίας για το 1950 ή απόδρασης από το σήμερα? Την πλάκα μου κάνω και σε αυτό το δίσκο, όπως συνήθως κάνω τις δουλειές μου. Ας πούμε, τα μικροαστικά ήταν έως πλάκα στην εποχή τους. Η Media Luz, μια δουλειά που επίσης αγαπώ, ήταν πλάκα. Όμως σε όλες αυτές τις πλάκες μέσα πάντα υπάρχει ένα στοιχείο απόδρασης και ένα στοιχείο νοσταλγίας κτλ. Αυτό το δίσκο πραγματικά τον θεωρώ σαν ένα από τους δίσκους που πραγματικά έκανα με πολύ κέφι και πολύ αγάπη. Θα μπορούσε να είναι δικός μου προσωπικός, δηλαδή έχω, όπως είπα και πριν, πάρει τόσα στοιχεία στην πορεία της δουλειάς μου από αυτά τα τραγούδια που τα αισθάνομαι δικά μου. Στην επόμενη σελίδα είναι οι αφιερώσεις. Αν θέλετε και επιθυμίες, κυρίως επιθυμίες, που μας ζητάτε γράφοντάς μας στη διεύθυνση ελάστιβι Ακαδημίας 96-106-77 Αθήνα, επαναλαμβάνω τη διεύθυνση, Ακαδημίας 96-106-77 Αθήνα, για να μας ζητήσετε ό,τι θέλετε και να το αφιερώσετε σε αγαπημένα σας πρόσωπα που εμείς θα τα αναφέρουμε από την εκπομπή μας. Βεβαίως είναι πάρα πολλά τα γράμματα και κάνουμε κατά κάποιο τρόπο μια κλήρωση για να διαλέξουμε αυτά τα 4 κάθε φορά τραγούδια ή είδη μουσικής που μας ζητάτε. Σήμερα είναι τυχερή η κυρία Έφη Λιβαδίτη από τον Πειραιά που μας ζήτησε να ακούσει ένα τραγούδι από την Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα είναι μαζί μου, συνεργάζεται μαζί μου και της είπα, ήρθε κοντά μας και μας τραγουδάει τα ψέματα των Μαθιέλη Φαλάρα. Ο επόμενος τυχερός είναι ο Γιάννης Βασιλόπουλος από την Αθήνα που μας ζητάει να παίξουμε ένα πασίγνωστο κομμάτι jazz και είναι το Night and Day. Εμείς απόψε του το αφιερώνουμε και το παίζουμε σε μια διασκευή μας σε λατινοαμερικάνικο ρυθμό. Και συνεχίζουμε με τις επιθυμίες σας. Ο σμηνίτης Γιάννης Αμαρτζής από το Μαυρομάτι της Θήβας μας γράφει και μας ζητάει το τραγούδι «Ξένος» του Τάκη Μουσαφίρη, που είναι και μια μεγάλη επιτυχία της εποχής μας. Απόψε το ακούτε από τον Αντώνη Ζαφυρόπουλο. Και συνεχίζουμε με τι άλλο, με δημοτικό. Ή μάλλον κλείνουμε τις επιθυμίες μας απόψε, με δημοτικό τραγούδι και μάλιστα με κριτικό. Ο φίλος Γιάννης Παπαλάκης από τη Σιτία της Κρήτης ρωτάει αν μπορούμε να παίξουμε κριτικό τραγούδι.
Ναι, κύριε Παπαδάκη. Και κριτικό. Και μάλιστα με ποιον? Με τον μεγάλο δάσκαλο, τον Κώστα Μουντάκη, που ήρθε για την εκπομπή μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και μας αφιερώνει ένα δικό του τραγούδι, το «Εζευγαρώσαν τα πουλιά», και το συνοδεύει άλλος μεγάλος στο λαούτο, ο Δημήτρης ο Σκουλάς. Κώστα Μουντάκη, σε ακούμε και σε θαυμάζουμε. Κυρίες και κύριοι, απόψε ένας άνθρωπος της πολιτικής μιλάει στο δημοσιογράφο Βασίλη Αγγελικόπουλο για το ελληνικό τραγούδι. Ο καλεσμένος μας αγαπάει το τραγούδι και γενικά τη μουσική, και ίσως γι' αυτό μας είναι απαραίτητη η γνώμη του. Γιατί είναι ο Λεωνίδας Κύρκος.